τα μέτρα, για τα κλειστά σχολεία, για όλα αυτά που ανακοινωθήκαν. Και μάλιστα, Σοφία μου, σύμφωνα με πληροφορίες, ο Πρωθυπουργός θα προβεί σε διάγγελμα και όσα θα ανακοινώσει θα ενισχύουν την προσπάθεια αυτής της κυβέρνησης να αναχαιτιστεί η διάσπορα του κορονοϊού μέσα στην κοινωνία. Γεγονός που μπορεί να φέρει σε κίνδυνο τις ευπαθείς ομάδες. Αυτό λέει το ρεπορτάζ, θα δούμε. Είπαμε, συμφωνούμε όλοι με το κλεισμό των σχολείων. Μαζί μας έχουμε την αρμόδια υπουργό, την Υπουργό Παιδείας και Θρησκευμάτων, την κυρία Νίκη Κεραμέως. Καλή σας μέρα, κυρία Κεραμέως. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρία Υπουργέ. Κυρία Υπουργέ, να ρωτήσω κάτι. Γιατί αποφασίστηκε τώρα το κλείσιμο των σχολείων και των πανεπιστημίων? Τι είναι αυτό που έγειρε την πλάστιγγα ξαφνικά? Γιατί υπήρχε αυτό το ερώτημα από τον κόσμο, γιατί καθυστερούσαμε ή εν πάση περιπτώσει γιατί τώρα? Κύριε Παπαδάκη, δεν καθυστερούσαμε. Απλά είχαμε πει από την αρχή αυτής της μεγάλης πρόκλησης που αντιμετωπίζουμε ότι ακούμε τους οδικούς. Και οι ειδικοί ζυγίζουν ανα πάσα στιγμή όλα τα δεδομένα που λαμβάνουν. Ένα μέτρο έχει αξία όταν είναι το πλέον πρόσφορο. Όταν είναι η πλέον πρόσφορη στιγμή, ούτως ώστε να είναι αποτελεσματικό. Κρίθηκε λοιπόν και εξετάζεται εδώ και πολλές μέρες, όπως καταλαβαίνετε, δεν έγινε αυτό σε μία μέρα. Εξετάζεται εδώ και πολλές μέρες το ενδεχόμενο, εξεταζόταν αναστολή λειτουργίας όλων των εκπαιδευτικών δομών της χώρας και χτες αποφασίστηκε ότι η πλέον πρόσφορη στιγμή είναι αυτή. Προκειμένου ακριβώς, και το τονίζω, να βάλουμε ένα ανάχωμα, να περιορίσουμε την εξάπλωση του ιού. Το μέτρο είναι καθαρά προληπτικό. Είναι καθαρά προληπτικό και αποσκοπεί στον περιορισμό της εξάπλωσης του ιού. Θέλω να είμαι ξεκάθαρη. Δεν υπάρχει καμία ανησυχία για το διδακτικό έτος και για το ακαδημαϊκό έτος. Είμαστε καθόλου έτοιμοι για όλα τα σενάρια και για όλα τα σχέδια. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί είμαστε ειλικρινείς. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αναστολή λειτουργίας για 2 εβδομάδες. Σας θυμίζω ότι 841 σχολεία ήταν ήδη σε αναστολή λειτουργίας και πρώτης εξαγγελίας της χθεσινής. Εδώ και 1 εβδομάδα. Εξαρτάται και μερικά και λίγο περισσότερο. Ναι. Εμείς έχουμε εξετάσει διάφορα ενδεχόμενα ανάλογα με τη συνολική διάρκεια αναστολής λειτουργίας των σχολείων και του Πανεπιστημίου. Για τα σχολεία, εάν πάμε σε μια αναστολή μέχρι 2-3 εβδομάδες συνολικά, τότε μπορεί αυτή να καλυφθεί το χαμένο έδαφος σχετικά εύκολα, σχετικά ανώδυνα θα έλεγα, κυρίως μέσα από αναπροσαρμογή του διδακτικού ωραρίου και μείωση της διάρκειας των διδακτικών ωρών, δηλαδή σε 35 λεπτά. Γιατί αυτό, συγγνώμη, γιατί Παρακαλούμε. Με τον τρόπο αυτό μπορεί να προβλεφθεί πιο έντονη μαθησιακή διαδικασία μέσα σε 35 λεπτά. Άρα αυτό είναι για το σενάριο για αναστολή λειτουργίας μέχρι 2-3 εβδομάδες. Εάν μιλήσουμε για πάνω από 3 εβδομάδες, τότε υπάρχει... Πάρτε μια ανάσα, κυρία Υπουργέ, λίγο νεράκι αν θέλετε να πιείτε, γιατί φαντάζομαι ότι σας έχουμε εμείς οι δημοσιογράφοι αυτό το τελευταίο 24ωρο πιέσει αρκετά. Είναι στο επικεντρό, κυρία Υπουργέ. Και μιλάτε πολλές ώρες. Αυτή είναι η δουλειά μας. Εάν μιλήσουμε για αναστολή πέρα από 3 εβδομάδες, τότε υπάρχει ενδεχόμενο για επέκταση του διδακτικού έτους, ενδεχομένως για μείωση της ύλης, ενδεχομένως για μετακύληση των πανελλαδικών εξετάσεων. Σε κάθε περίπτωση, θέλω να είμαι ξεκάθαρη, δεν θα χαθεί η χρονιά, δεν θα χαθούν οι πανελλαδικές. Έχουμε σενάρια για όλα και συνεπώς είμαστε καθόλου έτοιμοι για όποιο σενάριο και να προκύψει. Και σε όλη αυτή τη διάρκεια, και το τονίζω, είναι πάρα πολύ σημαντικό, πέρα από όσο σας είπα για την αναπλήρωση αυτή καθεαυτή των διδακτικών ωρών, ξεκινάμε άμεσα την εξαποστάσεως εκπαίδευση και για το σχολείο και για το πανεπιστήμιο. Γιατί θεωρούμε πολύ σημαντικό να διατηρηθεί η στενή επαφή των μαθητών και των φοιτητών με την εκπαιδευτική διαδικασία. Στα πανεπιστήμια, όπως ξέρετε, τα πανεπιστήμια σε μεγάλο βαθμό είναι ήδη εξοικειωμένα με μεθόδους εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Έχουμε ήδη έρθει σε επαφή με τα πανεπιστήμια. Τους έχουμε πει ότι είμαστε στη διάθεσή τους να συνδράουμε με υποδομές. Έχουμε προβεί σε ενέργειες για την εξασφάλιση των απαραίτητων servers, προκειμένου ακριβώς να μπορέσουν τα πανεπιστήμια να σηκώσουν, αν θέλετε, όλη αυτή την διαδικασία, την εκπαιδευτική διαδικασία μέσα από διαδικτυακές πλατφόρμες. Σε ό,τι αφορά όμως τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και την πρωτοβάθμια. Σε ό,τι αφορά τα σχολεία, θα δώσουμε πρώτη προτεραιότητα στους μαθητές της τρίτης λυκείου και στα πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα. Μέσα από υπάρχοντα δίκτυα που έχει το Υπουργείο Παιδείας, θα τα αξιοποιήσουμε, ήδη είμαστε σε φάση δοκιμών, προκειμένου να προτεραιοποιήσουμε ακριβώς τη διδασκαλία των πανελλαδικώς εξεταζόμενων μαθημάτων. Από εκεί και πέρα όμως, έχουμε ήδη έρθει σε επαφές και με εταιρείες ιδιωτικές, οι οποίες αφιλοκερδώς έχουν, και τους ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό, έχουν προτείνει
να μας παραχωρήσουν υποδομές προκειμένου ακριβώς να ανταποκριθούμε και να εξαποστάσουμε εκπαίδευση για τις άλλες τάξεις του σχολείου. Αυτό πρακτικά θα πρέπει να εφαρμοστεί, να δούμε και πώς θα εφαρμοστεί, γιατί δεν είναι όλοι εξοικειωμένοι ή δεν έχουν όλοι τις δυνατότητες, τις τεχνικές για αυτή την εξαποστάσεως εκπαίδευση. Δεν είναι όλες οι οικογένειες, δεν έχουν όλες οι οικογένειες αυτές τις δυνατότητες. Πράγματι. Δεν είναι εξοικειωμένες. Κάτι πρέπει να κάνετε γι' αυτό. Ήδη έχουμε βγάλει, ετοιμάζουμε οδηγίες για απλές οδηγίες για το πώς καλής μπορεί να συνδεθεί και το καθεξής. Και μέσα των περιφερειακών διευθύνσεων και των διευθυντών εκπαίδευσης θα φροντίσουμε ούτως ώστε να περάσουν όλες αυτές οι οδηγίες στους εκπαιδευτικούς και στους μαθητές. Μάλιστα. Κυρία Κεραμέως, σε αυτό το διάστημα των 14 ημερών που θα μείνουν κλειστά τα σχολεία, θα υπάρχουν προληπτικές απολυμάνσεις των χώρων? Εδώ και αρκετές ημέρες, ίσως και εβδομάδες πλέον, είχαμε ζητήσει από τον ΕΟΔΗ και μας έχει στείλει αναλυτικές οδηγίες για τον βέλτιστο τρόπο καθαρισμού των σχολικών κτηρίων. Για των τάξεων. Αυτές έχουν διανεμηθεί σε όλα τα σχολεία, προκειμένου να διασφαλίσουμε ακριβώς. Συγγνώμη. Παρακαλούμε. Να διασφαλίσουμε ακριβώς την σωστή απολύμανση των χώρων. Ναι, κυρία Υπουργέ, να ρωτήσω κάτι. Τα φροντιστήρια έκλεισαν. Υπάρχουν ωστόσο προθεσμίες. Να διευκρινίσουμε αυτό, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Έχουν κλείσει όλες οι δομές. Όλες οι δομές. Δηλαδή σχολεία, πανεπιστήμια, φροντιστήρια. Όλες. Σχολεία υπάρχουν... δεύτερης ευκαιρίας, ΔΙΕΚ. Υπάρχουν κέντρα όμως... διαβίου μάθησης, παιδική σταθμή, βρεφονιπική σταθμή. Τι γίνεται με τις χρονικές προθεσμίες που υπάρχουν για τα ξενόγλωσσα διπλώματα? Κοιτάξτε, θα τα δούμε όλα αυτά, όπως και για τις πανελλαδικές υπάρχουν προθεσμίες. Όλα προφανώς θα προσαρμοστούν σε αυτές τις νέες συνθήκες που είναι καθαρά ανωτέρας βίας. Και για τις πανελλαδικές, σας θυμίζω ότι κανονικά γύρω στο τέλος Μαρτίου ξεκινάνε οι δηλώσεις. Θα πρέπει να δούμε πώς θα γίνει αυτό, δεδομένου ότι τα σχολεία δεν θα έχουν ανοίξει μέχρι τις 24 του μηνός. Ναι, εννοώ για τα φροντιστήρια που δίνει σε Lower Cambridge. Υπάρχουν ξενόγλωσσα διπλώματα. Αυτό εννοούμε, που δεν εξαρτάται από τα όποια μέτρα θα παρθούν στην. Κοιτάξτε, φαντάζομαι, αυτό καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει το Υπουργείο Παιδείας αμυγός, δηλαδή. Αλλά φαντάζομαι θα υπάρξει η προσαρμογή σε ό,τι αφορά την εκπαιδευτική διαδικασία και θα υπάρξουν σχετικές ρυθμίσεις σε όλους τους τομείς της εκπαιδευτικής διαδικασίας εν σύνολο. Κυρία Κεραμέως, σε ό,τι αφορά τους εκπαιδευτικούς, αυτοί θα πηγαίνουν κανονικά στα σχολεία. Επίσης, το είδαμε. Όχι, το διευκρινίζω. Μισό λεπτό. Γιατί είδαμε και μία απόφαση της συγκλήτου εδώ του ΑΠΗ ΘΙΤΑ που λέει ότι θα γίνονται οι συνελεύσεις και τα λοιπά. Εκεί πέρα δεν υπάρχουν συναθρήσεις. Άλλα τα σχολεία, άλλα τα πανεπιστήμια, καταρχήν. Έχουμε φροντίσει ώστε η κοινή υπουργική απόφαση να εξαιρεί τις διοικητικές υπηρεσίες. Γιατί? Για να μπορέσει το πανεπιστήμιο, όσον αφορά το πανεπιστήμιο, να συνεχίσει να λειτουργεί. Παράδειγμα, το Πανεπιστήμιο Πατρών έχει ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Εάν δεν εξαιρούσαμε τις διοικητικές υπηρεσίες, δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Άρα, έχουμε φροντίσει γενικώς να μπορούν να λειτουργούν τα όργανα του πανεπιστημίου, να μπορεί να συνεχίζεται η διοικητική δραστηριότητα. Αλλιώς τα πανεπιστήμια θα κλείνανε. Δηλαδή, θα είχαμε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μάλιστα. Είναι μόνο για το διοικητικό προσωπικό, δηλαδή. Σωστά. Στα σχολεία. Έχουμε κάνει πρόληψη να μπορεί να πηγαίνει ο διευθυντής και ο υποδιευθυντής. Οι εκπαιδευτικοί δεν θα πηγαίνουν, όμως θα έρθουμε σε επαφή μαζί τους μέσω των περιφερειακών διευθυντών και των διευθυντών εκπαίδευσης για ζητήματα εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Αν το διευκρινίζω, συνεχίζουν να πληρώνονται κανονικά. Να ρωτήσω, και επειδή είστε και υπουργός θρησκευμάτων πέραν του χαρτοφυλακίου της παιδείας, πώς βλέπετε την απόφαση της Ιεράς Συνόδου να συνεχίζεται η Θεία Κοινωνία? Κοιτάξτε, η Ιερά Συνόδος εξέδωσε μια ανακοίνωση, η οποία προτρέπει τους πιστούς να μην προσέρχονται στις θρησκευτικές τελετές εφόσον ανήκουν σε ευάλωτες κατηγορίες, στις λεγόμενες ευπαθείς ομάδες. Και αυτή, αν θέλετε, η έκκληση συνάδει και με την οδηγία της πολιτείας που ακριβώς προτρέπει τους ηλικιωμένους σε ευπαθείς ομάδες να μένουν σπίτι τους. Τώρα, το τι κάνει κανείς αναφορικά με την άσκηση της θρησκευτικής λατρείας. Πώς επιλέγει να την ασκεί. Ποια η σχέση του με την κάθε θρησκευτική κοινότητα είναι καθαρά θέμα ατομικό, ατομική συνείδηση του καθενός. Όμως, η πολιτεία και οι επιστήμονες έχουν αναλύσει τους τρόπους βάσει των οποίων μεταδίδεται ο ιός. Και μέσα αυτούς τους τρόπους περιλαμβάνεται και το σάλιο. Από εκεί και πέρα υπάρχει το ζήτημα της ατομικής ευθύνης του καθενός. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Αν μου επιτρέπετε να προσθέσω κάτι. Βέβαια. Να σας πω ότι την Παρασκευή, την περασμένη, και προ των πολλών αυτών εξελίξεων, κάλεσα την ομόλογό μου στην Κροατία. Ναι.
η οποία έχει η Κροατία την Προεδρία του Συμβουλίου Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης την παρούσα περίοδο. Και τη ζήτησα έκτακτη σύγκληση των Υπουργών Παιδείας Ευρωπαϊκής Ένωσης για να συζητήσουμε πρακτικές συνέπειες για την εκπαίδευση που προκύπτουν από την εξάπλωση του κορονοϊού. Με μεγάλη χαρά είδα ότι αυτή η πρόταση έγινε αποδεκτή εντός λίγων ωρών και ορίστηκε για αύριο έκτακτη σύγκληση του Συμβουλίου Υπουργών Παιδείας Ευρωπαϊκής Ένωσης για να συζητήσουμε ακριβώς τις πρακτικές επιπτώσεις της εξάπλωσης του ιού σε ζητήματα εκπαίδευσης. Άρα, ζητήματα κλεισίματος σχολείων, εξ αποστάσεως εκπαίδευσης, ρυθμίσεις για εργαζόμενους γονείς και ούτω καθεξής. Άρα, με πρωτοβουλία της χώρας μας, συγκαλείται αύριο Συμβούλιο Υπουργών Παιδείας για να συζητήσουμε όλα τα πρακτικά ζητήματα που προκύπτουν ακριβώς από την εξάπλωση του ιού σε θέματα εκπαίδευσης. Κυρία Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε, κυρία Υπουργέ. Καλή σας μέρα. Καλή, ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Γεια σας. Πρακτορείο 104,9.